Γιορτάζουμε μια εβδομάδα επιτυχημένων πάρτι. Έχει μείνει καθόλου μπέρκο. Το Ρόι Κρόγκ είναι θυμωμένος αρκετά. Ποιος διοργανώνει αυτά τα πάρτι? Η μαμά του Μίτσι, Κάρμεν. Είναι η καλύτερη αρχηγός που είχε η γειτονιά μας. Πώς έγινε αρχηγός? Κανείς δεν βάζει υποψηφιότητα μαζί της. Θα το καμίσω εγώ. Κάνε σε προκαλώ σε εκλογές. Στάσου, πώς? Δέχομαι την πρόκλησή σου. Μαμά, δεν σοβαρολογείς. Δεσμεύομαι να καταργήσω όλα τα πάρτι της γειτονιάς και όλες τις φάρσες του Μπλέικ. Όχι, όχι τις φάρσες. Τατά! Κι έτσι θα πιάσουμε τον Μπλέικ. Λέοναρντ, είναι απίστευτο. Αλήθεια, σας αρέσει? Δεν κάνει για να πιάσουμε τον Μπλέικ, αλλά είναι πολύ διασκεδαστικό. Φέρτε μου και σκέψου κάτι άλλο. Φέρτε. Είδατε τι γίνεται με τις εκλογές. Ο γεροπαράξενος κατεβαίνει για αρχηγός. Και αν κερδίσει, ο Μπλέικ την έχει πολύ άσχημα. Τέρμα το παρκούρ, οι φάρσες και η διασκέδαση. Και έτσι θα πιάσουμε πιο εύκολα τον Μπλέικ. Ο γεροπαράξενος πρέπει να βγει στις εκλογές. Πώς όμως? Ροκάνισε τα νύχια μου. Στάσου, γιατί το κάνει αυτό? Τον ελέγχει το σομπρέρο. Ο στρατηγός ήθελε εσύ να χορέψεις και... δεν το έφτιαξα για κάποιο λόγο. Αλλά γιατί σομπρέρο? Για να μην τον μπερδεύω με το καπέλο που έφτιαξα για ανύψωση. Όποιος φοράει αυτό το σομπρέρο κάνει ό,τι θέλεις, αρκεί να το λες αυτήν εδώ τη μαράκα. Μπορείς να του πεις και τι θα λέει. Ο Λέοναρντ βρωμάει. Ο Λέοναρντ βρωμάει σαν τα σκουπίδια. Εσύ είπε να το εμπλουτίσεις. Ξέρω πολύ καλά πώς θα κερδίσει ο Ρόι Κρόγκ τις εκλογές της γειτονιάς. Τέρμα η διασκέδαση, Blake Myers. Να πάρει και αν νικήσει. Σκέφτεστε τη γειτονιά του τρόμου που θα φτιάξει ο Κρόγκι. Γεια Ησυχία. Τέρμα το παρκούρ και οι άλλες μάρες κουπουνάρες. Δεν ξέρεις πότε να το παρατήσεις. Κάρμεν, άσε μου τον προεκλογικό σου αγώνα. Σύμφωνα μου ότι θα κάνω τα πάντα για να νικήσεις εσύ. Προσλαμβάνεσαι. Ελπίζω να νικήσουμε. Ήδη έφτιαξα τούρτα για την νίκη. Αλλά σε περίπτωση που χάσουμε, ήδη έφτιαξα την τούρτα της παρηγοριάς. Ψηφίστε την Κάρμεν! Ψηφίστε το Ρόι Κρόγκ. Ψηφίστε την Κάρμεν! Ψηφίστε το Ρόι Κρόγκ. Ψηφίστε την Κάρμεν! Με την ευστοχία του λιγερού καρπού μου θα μπορέσω να ελέγξω τον Ρόι Κρόγκ, θα πιάσω τον Μπλέικ και θα φύγω από τον πλανήτη για πάντα. Θα το ρίξω εγώ. Είναι παγκοσμίου φήμης ρίκτη σομπρέρο. Ψηφίστε το Ρόι Κρόγκ. Συγγνώμη, Λέοναρντ, αλλά δες τα θετικά. Έπρεπε να κάνω αυτό που ήθελα να κάνω. Ψηφίστε το Ρόι Κρόγκ. Η κουκλίτσα της θέλει φυλάκι. Θέλει φυλάκι. Ναι. Κάτω για την ψήφο, Ρόι. Κάτω για την ψήφο. Γλυκούλα. Νομίζω ότι η Λευτίδα θέλει να κάνει στην κούκλα της μια αγκαλιά. Μια αγκαλιά, δεν λέω. Όχι, η κούκλα της Λευτίδας έχει πυρετό. Σίγουρα θα ψηφίσουμε εσένα. Θα νικήσει σίγουρα, αλλά για κάθε ενδεχόμενο... Ρόι Κρόγκ! Η Κάρμεν σε προκαλεί σε προεκλογική αναμέτρηση! Ωραία. Αλλά ο Ρόι Κρόγκ δεν βάζει σάχαρη στο τσάι, ούτε και νερό στη δέσμευση. Όχι άλλες φάρσες. Η πολιτική δεν αλλάζει το Ρόι Κρόγκ.
Εντάξει, αθρήνητος. Δεν θα νικήσει αν δεν μπει στους ψηφοφόρους όσα θέλουν να ακούσουν. Δώσε μου το σομπρέρο. Α, γιατί δεν δουλεύει. Οι σκύλοι έχουν δύο εγκέφαλους. Έναν στο κεφάλι και έναν πίσω. Εσύ ελέγχεις τον πίσω εγκέφαλο. Να πάρει, πώς θα τον σταματήσω. Το βρήκα, ρίψει σομπρέρο. Όπως το σχεδίαζα! Ρόι, θα μας χορέψεις! Τώρα πες ο Λέοναρντ είναι τέλειος! Ο Λέοναρντ είναι τέλειος. Έτυχε! Τώρα θα καταστρέψω τον Blake Myers και θα φύγω από αυτό το πλανήτη για πάντα! Παρακαλώ, ειδοποιήστε με ένα μήνα πριν φύγετε από τον πλανήτη. Θα αντιπαρατεθούν σήμερα η γλυκύτατη Κάρμεν Ντελακρούζ και ο Ρόι Κρόγκ με ένα περίεργο μικρό σομπρέρο. Λοιπόν, δεν είναι το μικρό μου σομπρέρο! Γλυκύτατο. Πρώτη ερώτηση. Πώς θα αντιμετωπίσετε τα πάρτι της γειτονιάς και επιπλέον τους γείτονες που μπερδεύουν τις στολές μπέικον με το αληθινό μπέικον? Μαμά, θέλω να πω, Κάρμεν. Σκοπεύω να διατηρήσω τα πάρτι ως έχουν, γιατί πάντα περνάμε υπέροχα. Τι να μας πεις μετά από αυτό, Ρόι? Γιατί να φοράμε στολές μπέικον και να μην φοράμε αληθινό μπέικον και μετά να το τρώμε. Έδωσε τέλεια απάντηση. Δεν θα ήμουν ο καλύτερος αρχηγός της γειτονιάς μας, αλλά αντί για καθημερινά πάρτι στη γειτονιά ενθάρρυνα όλους τους γείτονες να κάνουν τα δικά τους πάρτι, Και οι αλλαγές δεν σταματούσε αυτά. Ναι, θα στυλώσω τα παγκάκια του πάρκου και θα βάλω αιώρες! Ιζαμπέλ, θα σταματήσω και τις αποψηλώσεις. Θα μείνουν όλα τα δέντρα στις αυλές μας. Αυτό ήθελα πάντα κι εγώ. Και Κάρμεν, δεν θα κατέβω στις εκλογές του χρόνου για να νικήσεις εσύ. Απλώς δοκιμάστε το Ρόι φέτος, να δείτε αν θα σας αρέσει. Όλοι ασχολείστε με την πολιτική, όλο λόγια είστε. Αλλά ποιος θα λύσει το πρόβλημα του Ζόρκα, Και τι πρόβλημα έχεις εσύ, καλέ μου γείτονα? η συγκατοικός μου, δηλαδή το ζώο μου, η Άλκη, παγιδεύτηκε στο δέντρο. Ο Ζόρκα θα ψηφίσει όποιον κατεβάσει την Άλκη του από το δέντρο. Κάρμεν, φώναξε την να κατέβει. Εμείς πάμε, Μιτς. Έλα, Άλκη, Άλκη, Άλκη. Έλα, καλή μου κατέβα. Αυτούς τους απέσιους τους κρατώ στο χέρι! Και τώρα επιτρέψτε μου, γιατί βλέπετε, μιλάω απτέστο στη γλώσσα της Άλκης. Θα σταθείτε. Δεν μιλάει τη γλώσσα της Άλκης, μιλάει σαν χαϊδαρός. Έτσι, μπράβο, τρέξε τώρα στην κάλπη. Κρόγκι, θέλεις να παίξουμε κυνηγητό? Έρχεται στην αυλή σου. Φυσικά, καλέ μου Μπλεκ, θέλω να παίξουμε κυνηγητό στην αυλή μου. Ο Ρόι δεν θέλει παιδιά στην αυλή του. Και μάλιστα έχει αυλή απλά και μόνο για να μας διώχνει. Δεν είσαι ο Κρόγκ, είσαι ένα απέσιος Κιουράλιεν. Καλά, το παραδέχομαι, Μάιερς. Είμαι ένας Κιουράλιεν. Και χάρη στο σομπρέρο που ελέγχει τη σκέψη θα κερδίσω τις εκλογές και θα αλλάξω τους κανόνες για να μην κάνεις τίποτα ως φύλακας συναισθήματος. Επιτέλους θα κάτσεις στα αυγά σου. Αυτή ήταν κίνηση μάλλον. Πρέπει να πάρουμε αυτό το σομπρέρο. Αν φτάσω μέχρι το θάλαμο μπορώ να το πάρω από το κεφάλι του. Θα καταλάβει ότι κάτι σκαρώνουμε, φαίνομαι ένοχος. Έχεις δίκιο, αλλά ποτέ δεν θα υποψιαστεί τον αξιότιμο καθηγητή Διπλό Καπαρντίνα. Ο αγαπητός καθηγητής Δίπλο Καμπαρτίνας. Εγώ, διαστάσου. Τι καθηγητής είσαι? Ζωικής αρχιτεκτονικής. Μάλιστα, πολύ ωραία. Εγώ, για στάσου. Ποιο πανεπιστήμιο? Της ανώτατης Μπουρδοτουλούμπας σχολής. Καλή σχολή. Παρακαλώ, περάστε. Μιτς, πρέπει να πάμε πιο κοντά. Εσείς είστε. Πρέπει να το καταλάβω.
Blake, έχω μια ιδέα. Γιατί εγώ συμμετέχω στις ενότητες φάρσες του Blake? Όχι. Ο Roy Kronk άλλαξε. Τέρμα, παρατάω την πολιτική. Το ίδιο κι εμείς. Παραλίγο να νικήσω τις εκλογές! Γιατί πρέπει να ελέγχει τα μυαλά ένα γελίο σομπρέρο! Γιατί έτσι. Και τώρα χόρεψε. Χόρεψε Charleston! Και τώρα ρούμπα. Ωραία, τα παράτησε. Άρα κερδίζει η Κάρμεν. Όχι, Blake. Η Κάρμεν δεν κερδίζει. Μόνο μία ψήφο σώθηκε. Για το Steve Knight. Θα κατέβει και για δήμαρχος.